πολύτροπο. Ποιος άραγε δεν ξέρει και ποιος δεν τρέμει σύγχρονος σε τούτους του Ομήρου τους στίχους τους πασίγνωστους σε όλης της γης τα μέρη που μέσα στο χρόνο χάνονται στα βάθη του απείρου. Όπου μας λένε και την ίστατη μάχη στήθος με στήθος που μπροστά τύχη έδωσαν ο Έκτορ και ο Αχιλλέας. Και μας διηγούνται πως η Τρία δεν έπεσε με ξύφος, αλλά από το ξύλινο άλογο που σκέφτηκε ο Οδυσσέας. Και αφού τελείωσε ο πόλεμος των Τρώων και των Ελλήνων που έγινε για το κρυφό του έρωτα Σαράκι, μας λένε για τα βάσανα του γυρισμού εκείνων που όλο τον κόσμο γύρισαν ψάχνοντας την Ιθάκη. Πρώτα πήγαν και εξόχυλαν στη χώρα των Κικώνων, η οποία εντοπίζεται κάπου κοντά στη Θράκη, μέσω φρικτών γουργουριτών και έντονων κυλοπώνων, αφού από την πείνα την πολύ σωστά είχαν γίνει ράγκοι. Μάλιστα, ένας από αυτούς που είχε από την πείνα ρέψει, μη βλέποντας τη μύτη του από την ιστικομάρα, έφαγε πριν καλά κανείς τον δει και το μαζέψει, μια παλιά στην παραλία που βρήκε σε γιονάρα. Μα και οι άλλοι δεν πήγανε πολύ πιο παραπίσω. Αφού μόλις αντίκρισαν στο απέναντι λιβάδι μια κατσικούλα που βοσκέ, πήγανε από πίσω και με πολλά γλυκόλογα, με δόλο και με χάδι. Τι ακριβώς τους έκαναν δεν θα το συζητήσω. Μια και την περιποιόντουσαν έως αργά το βράδυ. Για να την προστατεύσουν και για να μην κρυώνει σε γάστρα την εβάλανε και στρώσανε τραπέζι. Και όσο ανάβαν τη φωτιά, για να μην νιώθει μόνη, πατάτες 2,5 κιλά της δώσαν για να παίζει. Και αφού μαλατοπίπερα τη διπλοπασπαλίσαν και σπόρους αρθηματικούς ρίξανε άλλους τόσους, κλείσαν καλά το σκέπασμα και ήσυχοι την αφήσαν. Και έπειτα βάλαμε στο οργή τον γκρι στους 300. Όχι, το βλέπω γέρνει και έρχεται το κεφαλικό. Έτσι να τα διηγηθείς όπως σκηνοθέτης. Στο άφταστο του Ομήρου το έργο το επικό. Εσύ από μονάχη σου καινούρια στανταρθέτης. Γι' αυτό και ερμικήκονες είπαν το Οδυσσέος. Εξαπολύοντας απειλές άμεσα και ευθέως. Εάν οι πιναλέοι σου και εσύ δεν μαζευτείτε και δεν τους πάρεις από εδώ να εξαφανιστείτε, πριν να το καταλάβεις και κείμενο να πεις, φωνάζουμε και έρχεται αμέσως η Greenpeace. Έτσι ο Οδυσσέας έφυγε με όλους τους συντρόφους. Και αφού 2 μέρες έπλυαν μέσα στο πουθενά, την τρίτη μέρα το πρωί αντίδρυσαν τους λόφους μιας χώρας που κανένας δεν είχε δει ξανά. Μιας χώρας τόσο αλλιώτικης και διαφορετικής, γεμάτης με αλλοπρόσωλα ζώα και αρπετά. Πουλιά που αλλού οπουδήποτε δεν πρόκειτο να δεις. Μα ακόμα πιο παράξενα λουλούδια και φυτά. Το πιο περίεργο από αυτά το λέγανε λωτό. Και όποιος το λάθος έκανε και το έβαζε στο στόμα, τη μνήμη του την έχανε αμέσως στο λεπτό και άρχιζε να παραλυρεί πως που έπεφτε σε κόμμα. Όσο για τούτο στη φωτιά μην βάζεις και το χέρι, γιατί στο λέω πως σίγουρα άσχημα θα καείς. Όπως διαπιστώθηκε κάτω από το πανέρι, οι λωτοφάγοι κρύβανε τσουβάλια με χασίς. Αυτή η λωτή ανόητη δεν είναι συνηθισμένη. Το λέει και ο ίδιος ο Όμηρος πως είναι μαγεμένη. Αφού το λέει ξεκάθαρο χωρίς υπεκφυγή, ακόμα κι όλο πιο λιανά ήθελες να στο κάνει. Γι' αυτό στους πρώτους σύντροφους που πήγανε εκεί. Πήγε φούντα σύννεφα και ναργιλές του Μάνι. Συγγνώμη, αλλά εκλιπαρώ για λίγη κατανόηση, γιατί η αδερφή μου από εδώ μάλλον δεν έχει νόηση. Όπως σας έλεγα λοιπόν, οι πρώτοι από αυτούς που έφυγε ο Οδυσσέας να κάνουν αναγνώριση, μόλις οι λωτοφάγοι τους κέρασαν οτούς, τη μνήμη τους την έχασαν και έγιναν αγνώριστοι. Ακόμα και στον Οδυσσέα, μα και στους άλλους άλλωστε που σκέφτηκαν για βοήθεια και πήγαν να τους πάρουν, του ρίχναν φλούδια από λωτούς. Φωνάζαν πάρτα ρε άρρωστε! Γι' αυτό και αυτός τους μάζεψε και πήγαν αρωνάρων. Μα η μοίρα τους δεν το ήθελε λίγο να ξαποστάσουν και σε ένα μέρος φιλικό κάποια φορά να φτάσουν. Κατόπιν αναρρύθμιτων βασάνωμα και κόπων, πήγαν για τύχη τους κακείς τους νήσους των Κυκλόπων. Και λες και κάποιος από αυτούς, ποδάργησε του τράγου, που από όλα του τα δανειστιά βγήκαν στο Πολύθεμο. Τέρατος αποτρόπαιο, φρικτού και ανθρωποφάγου. Για τα περίεργα γούστα του γνωστού μα και περίφημου. Σκάσε μωρή ηλίθεια, δεν χρειάζεται να ξέρουν. Αυτές οι λεπτομέρειες δεν τους ενδιαφέρουν. Ρε είχε σου λέω Θεόφοβος τόσο μεγάλη σούβλα, που όταν του σηκωνόταν έτρυπαγε ως και τούβλα. Παρόλοι πίσω, θα χάσουμε τους ρόλους. Το έργο θα φάει λογοκρισία και λάσπη από όλους. Ρε, άι παράτα με ήσυχη πολέμου, μουρμουράς και επειδή παίζει στο θέατρο νομίζεις σε κάποια. Όλοι το καταλάβανε πόσο κολομπαράς ήταν ο Πολύθυμος και εσύ κάνεις την πάπια. Ορίστε, συνέχισε. Αφού ο Οδυσσέας τον έπεισε πως τάχα του αρέσει, άρχισε με τη σέσουλα να τον γυρνάει κρασί. Και αφού αυτός τώρα μέθησε και έχει γίνει φέση, όλοι τον περιμένουν πότε θα κοιμηθεί. Έχουνε βλέπει σχέδιο. Στο μάτι να του χώσουν ένα τεράστιο ξύλινο και μητερό σουβλί, που βάλαν στη φωτιά από πριν για να το πειρακτώσουν, και εκδίκηση να πάρουνε μία μα και καλή. Πάρτα μωρή παλιόπουστα! Όλοι θα φωνάξουν, και ύστερα από τον προβάτων του τη μαλλιαρή κοιλιά θα κρεμαστούν ανάποδα, μπας και από εκεί το σκάσουν. Τούτη την άθλια και φρικτή και σκοτεινή σπηλιά. Μάζεψε τα κόλλα σου μωρή λιγάκι παραπέρα, με έχει τριμώσει τη γωνιά και δεν μπορώ να πάρω αέρα. Μίσο, πήγαινε πιο εκεί. Αφού είμαστε μόνες. Δεν είναι κόλλος, είναι ουράβλητο, αφού είμαστε χορχώνες. Το έχω πει 1000 φορές, αλλά εσύ σαν κλαμαρίζεις, αλλά εσένα βέβαια, μεγάλη σου σκασίλα. Έχω εσένα αγάπη μου για να μου το θυμίζεις. Πω τα ερίζεσαι, βρωμοκοπάει ψαρίζα. Πάρε το ρόλο σοβαρά καλέ, εδώ κάνουμε τέχνη. Προσφέρουμε στον κόσμο κάτι εναλλακτικό. Απ' την εχώρια στον πίσω που βρωμάει και ζέχνει, εμείς μονάχα δίνουμε θέαμα ποιοτικό. Τι
ψώνια είναι αυτό. Που πήγαν τη μαζόξαν. Άλλοι πιο ανισόρροποι δεν είχε στο κουρμπέτι. Μια αποκριάτικη στολή μόρι πήγαν και σου δώσαν και εσύ νομίζεις έγινες κιόλας η Καραμπέτη. Ωχ, τον τύφλο στο Οδυσσέα στον κύκλο το πολύθυμο και τον ακούω που έρχεται για να τα κάνει λίμπα. Πάρε το ταλέντο σου λοιπόν το σπάνιο, το πολύτιμο και όσο μπορείς πιο γρήγορα αρκεί να και κολύμπα. Το δρόμο για τη θάλασσα στα άγρια βάθη πάρε γιατί μας βλέπω και τις δυο κονσέρβες Ρίο Μάρε.